Με πάμε πάλι στη Ρόδο, στη Μαρία τη Βούσουλα. Μαρία, σε ακούμε. Να πηγαίνουμε πάλι λίγο, πλησιάζουμε με το Μάριο προς το σπίτι. Είχαμε κατέβει λίγο πιο κάτω γιατί υπήρχε και εδώ από το δρόμο μικρή αναζωπήρωση. Αλλά δεν δείχνει να είναι κάτι ανησυχητικό προς το παρόν, γιατί σας λέω ότι ο άνεμος ανατρέπει τα πάντα μέσα σε δευτερόλεπτα. Βλέπετε εδώ τους εθελοντές με τα φτιάρια τους. Έχουν είναι πάει τώρα αγωνία μεγάλη, λάστιχα. Μαρία, να σωθεί αυτό το σπίτι, έτσι. Βέβαια. Δίνουν το καλύτερο τους σε αυτό οι άνθρωποι εκεί πέρα. Για άλλη μια φορά. Τους βλέπετε εδώ, ναι. Έχουν καλύψει τα πρόσωπά τους. Να εδώ, έλα Μάρια, κάποιες καρέκλες που κάηκαν. Εδώ αυτές οι πλαστικές καρέκλες από την αυλή του σπιτιού, αυτό είναι το λιγότερο. Μακάρι να είναι μόνο αυτές οι απώλειες. Μακάρι δεν λες τίποτα. Εδώ μπροστά, έλα να πάμε λίγο Μάρια να δούμε. Εδώ ο άνθρωπος βγάζει με το κουβά, με το κουβά εδώ βγάζει νερό. Και το δίνει στο στρατιωτικό. Εδώ δίνει στο στρατιωτικό, στο στρατιώτη και πηγαίνει μπροστά εκεί με το κουβά. Τουλάχιστον δεν βλέπουμε φλόγα τώρα από πίσω, άρα κάτι έχει γίνει. Βλέπουμε όμως πώς μετακινούνται. Βλέπω τους ανθρώπους ότι έχει πιάσει πάνω στη στέγη. Έχει πιάσει πέργολα. Και πέφτουν κομμάτια και φοβούνται ότι θα χτυπήσουν. Είναι πολύ δύσκολες και επικίνδυνες οι συνθήκες πάνω στις οποίες επιχειρούν, αλλά και οι συνθήκες στις οποίες εσείς δουλεύετε, Μαρία. Αν δεν ξέρεις κιόλας και το κομμάτι, δηλαδή τώρα εγώ αν προχωρούσα προς το εκεί, προς το εκεί δεν είχα δει ότι καίγεται η πέργολα, ότι καίγονται τα ξύλα. Αυτό σε λίγο, μόλις γίνει κάρβουνα, θα πέσει κάτω. Το πυρωμένο θα πέσει πάνω στα κεφάλια μας. Οπότε λένε προσοχή, εξακολουθούν να παίρνουν κουβά-κουβά το νερό. Αντιλαμβάνεστε τη δυσκολία αυτή τη επιχείρηση. Παίρνουν το κουβά νερό και πηγαίνουν με χέρια το κουβά για να σβήσουν τη φωτιά από το σημείο. Είναι δύσκολη η μάχη για να κρατηθεί αυτό το σπίτι ανέπαφο. Βλέπουμε όμως ότι έχει πηδήσει φωτιά λίγο πιο πάνω, αλλά δεν υπάρχει κάτι με μάνικα, κάτι να ρίχνουν προς τα πάνω εδώ. Βλέπετε με τι ζήλο τώρα. Εδώ και ζέση οι εθελοντές βρίσκονται σε αυτό το σημείο και προσπαθούν να περιορίσουν τη φωτιά για να μην επεκταθεί και στους άλλους χώρους του σπιτιού. Δεν βλέπουμε βέβαια να είναι εδώ ο ιδιοκτήτης, αλλά όπου και να κοιτάξεις δεν ξέρεις από πού έρχεται. Είναι όλα καλυμμένα από τον καπνό, όλα, και δεν έχει ορατότητα ούτε και εσύ, μόνο σε αυτό το κομμάτι. Και βλέπουμε πάνω, Μάρια, δείχνεις πάνω. Εδώ ο άνθρωπος φοβάται, λέει, του πέσε κάφτρα προφανώς του ανθρώπου πάνω στη στολή. Του έχει πέσει εκεί δεξιά, βλέπεις τι έχει γίνει μαύρο. Του πέσει κάφτρα από την πέργολα πάνω στο δεξί Μαρία, του στην ουσία, μανίκι, στο δεξί στην ουσία, μπράτσο. Μαρία, συγγνώμη που σε διακόπτω, βλέπουμε έναν από το στρατό, δύο-τρεις εθελοντές με έναν κουβά και μια υδροφόρα στην κυριολεκτικά μόνοι τους να προσπαθούν να σώσουν ένα σπίτι. Αυτό κάνουν. Από το στρατό είστε? Από το στρατό? Όχι, εθελοντές είμαστε. Μα γιατί φοράς τα χακί και... Όχι, εθελοντές. Βάζει εγώ το χακί, γιατί ο ένας δεν είναι από το στρατό, εθελοντές είναι. Δεν υπάρχει τώρα καμία μάνικα προφανώς, πάντως... Μαρία, έτσι. Ό,τι και να είναι, υπάρχει εδώ ένα λάστιχο που έχουν κατεβάσει εδώ, ναι. Μάρια, αυτό εδώ που κατεβαίνει από εδώ, που είναι συνδεδεμένο με την τριδεξαμενή και πηγαίνει προς τα πίσω. Και πάνε και από την άλλη πλευρά, βλέπω εγώ τώρα. Δεν ξέρω αν υπάρχει από εκεί κάποιο πιο προσβάσιμο σε σχέση. Από εδώ δεν μπορούμε να πάμε. Πάντως από εδώ βλέπω ότι βγαίνει νερό, ότι ρίχνουν πάλι νερό με τον κουβάκι από αυτό το σημείο. Πρόσεχε, ρε Μάρια, από εκεί, πρόσεχε. Είναι πολύ, Μάρια, πολύ προσεκτικά εκεί στο σημείο με την πέρκουλα. Καλύτερα να μην πλησιάσετε, είδαμε πριν τι έγινε. Είναι πολύ δύσκολες συνθήκες, Μαρία, που προσπαθούν αυτοί οι άνθρωποι να σώσουν το σπίτι. Α, έχει πιάσει και από αυτό το κομμάτι. Δεν ξέρω και αν έγινε καμία προσπάθεια να φωνάξουν δυνάμεις της πυροσβεστικής να φτάσουν εκεί ή μέσω και της αστυνομίας, έτσι ώστε να σωθεί το σπίτι, αν οι άνθρωποι αυτοί έχουν καλέσει την πυροσβεστική, γιατί καταλαβαίνουμε ότι τα μέσα είναι πολύ λίγα, πάρα πολύ λίγα. Ξέρεις τι γίνεται. Μπορεί να είναι πιο πάνω, μπορεί να μην τους έχουν ειδοποιήσει. Μπορεί να είχαν πάνω αλλού. Πριν από λίγο είχε. Τώρα φύγανε. Και εδώ λένε οι άνθρωποι πώς θα πάρει το σπίτι. Δεν ξέρω τώρα τι γίνεται με το συντονισμό. Πραγματικά δεν ξέρω. Είναι δηλαδή, τόσο ούτε πολλά πώς... τα μέτωπα. Να ρωτήσω κάτι, παιδιά. Σας κάλεσε κάποιος να έρθετε εδώ για βοήθεια? Όχι, μόνοι μας ήρθαμε. Κάνατε περιπολία στην περιοχή και είδατε ότι αυτό καίγεται. Γιατί δεν βλέπω ένα πυροσβέστη για αυτό το λόγο. Όχι, μόνοι μας είδαμε ότι υπάρχει μέτωπο και ήρθαμε μόνοι μας να βοηθήσουμε. Εσείς πήρατε πυροσβεστική να έρθουμε μάνικα, ρε παιδί μου, να ρίξουμε ένταση νερό? Όχι, δεν υπάρχει συνωστισμός, δεν υπάρχει τίποτα. Είμαστε μόνοι μας. Υπάρχει πυροσβεστικό. Μα πού είναι, βλέπετε? Μα να σας πω κάτι. Έχει καεί όλο το νησί. Πού είναι η πυροσβεστική? Μπορούσα να ρίξω τη μάνικα να δεις. Πού είναι? Εσείς πάντως από περιπολία είναι. Θα σας πω κάτι. Έπρεπε πριν ξεκινήσει η σεζόν να είχαν γίνει ζώνες. Έπρεπε η περιφέρεια, ο Δήμος, να είχαν κόψει ήδη τα δέντρα. Ίδια κουβέντα κάθε χρόνο. Να είχαν κάνει ήδη τις ζώνες για να είμαστε μια χαρά. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα. Και ξέρεις τι βλέπουμε, ότι οι ζώνες ανοίγουν τελευταία ώρα με τις μπουλντόζες. Ήμουνα στην φωτιά στο ξενοδοχείο του Γενναδίου. Χωρίς παρεξήγηση, είχε στα σώματα ασφαλείας ανθρώπους
που αντί να σβήνουν τη φωτιά οι πυροσβέστες, βγάζανε βίντεο. 150 κιλά ανθρώποι. Μαρία μας μιλάει για την πρόληψη ο άνθρωπος και είναι πολύ φυσιολογικό. Να μην μπαίνει στην αστυνομία και στην πυροσβεστική όποιος να είναι. Είναι πολύ φυσιολογικό. Εμείς απλώς, Μαρία, να δώσουμε μια εικόνα στον κόσμο αυτή τη στιγμή, γιατί στη μία πλευρά της οθόνης βλέπουμε την Κάριστο, πώς έχει φουντώσει η φωτιά και πόσο επικίνδυνα είναι τα πράγματα εκεί πέρα μας. Μετέφερε ο Γιάννης Σουλιώτης. Και ακριβώς από κάτω είναι τα χωριά. Και από την άλλη είναι η Ρόδος. Μαρία, σε ακούμε. Ναι, λοιπόν, η εικόνα από το σπίτι είναι αυτή. Αυτή η υπέργολα βλέπω έχει σβήσει, άλλη καίει ακόμη σιγά-σιγά. Δεν έχουν πίεση με το νερό για να ρίξουν, γι' αυτό πηγαίνουν με τους κουβάδες. Από εδώ το ολοφίσκος, τώρα δείχνει ο Μάριος εδώ το δρόμο, βλέπετε, ανεβαίνει πάνω τώρα της πολιτικής προστασίας, πρέπει να είναι αυτό το όχημα. Δικά μας είναι, εννοώ των εθελοντών και δημοσιογράφων, που έχουν παρκάρει λίγο πιο κάτω για να είμαστε πάντα σε ετοιμότητα να φύγουμε. Γιατί κοίτα, Μάρια, εκεί βλέπεις αυτή την αιστεία. Μπορεί να νομίζεις ότι είναι καθαρό το μέρος και απλά μόνο καπνίζει, αλλά εκεί μέσα ξεπηδούν καινούργιες φλόγες. Και δεν ξέρω αν μπορείτε εκεί, να βέβαια, διακρίνετε. Βέβαια. Και, δηλαδή τώρα κοιτάξτε, να το δείτε από μένα. Μάρια, έλα λίγο πάνω μου, σε παρακαλώ. Το βλέπετε τώρα, κοιτάξτε πώς πάνε τα μαλλιά μου. Από εκεί να καταλάβετε τον αέρα. Ότι πριν δεν μπορούσες να σταθείς από τις ρηπές και τώρα είναι λίγο πιο χαλαρά τα πράγματα, γι' αυτό και δεν υπάρχει αυτή η κάπνα, η πυκνή που δεν μπορείς να ανασάνεις. Αλλά αυτό σας το ξαναείπα. Αλλάζει. Και αλλάζει σε δευτερόλεπτα. Και αυτό είναι το κακό. Ότι από τη στιγμή που δεν πέφτουν οι άνεμοι, ενισχύονται οι φλόγοι, τα μέτωπα, αναζωπυρώνουν και μετά υπάρχει το. Μαρία, είμαστε 20 λεπτά. Είμαστε 20 λεπτά συνδεδεμένοι μαζί σου και έχουμε δει όλη αυτή τη μεταβολή. Δηλαδή, κάποια στιγμή δεν μπορούσαμε να δούμε στο βάθος, όπως έδειχνε η κάμερα, από τον καπνό αυτό τον οποίο μετέφερε ο αέρας. Βλέπαμε τα δέντρα να κουνιούνται σαν τρελά. Τώρα βλέπουμε λίγο να κοπάζει και να ξαναρχίζει ξανά με δύναμη και να πνέει ο αέρας. Στις μικρές αιστείες που είπε η Μαρία, έτσι, στο βάθος. Λίγο φαίνεται, αλλά συνέχεια μικρές αιστείες. Και πίσω σου και στο προηγούμενο. Πώς άλλαξε. Μέσα σε δευτερόλεπτα, Μαρία. Τώρα δευτερόλεπτα, δεν το περιγράφουμε. Κοιτάξτε τώρα πώς άλλαξε. Το βλέπετε από μένα, το βλέπετε από πίσω μου, το ακούτε από το μικρόφωνο. Αυτή τη στιγμή βλέπετε ο αέρας την κάπνα πάλι που σηκώνεται. Δεν μπορείς να επιχειρήσεις. Πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο αυτό που συμβαίνει μέσα σε αυτές τις συνθήκες. Είναι πολύ δύσκολο. Δεν μπορείς να πεις ότι έχεις έναν άνεμο που έχει κοπάσει για 1-2 ώρες. Έχεις κάτι που αλλάζει μέσα σε δευτερόλεπτα. Αλλάζει η δύναμη, αλλάζει η φορά, αλλάζουν τα πάντα. Και μαζί αλλάζει και το σκηνικό. Και έχετε αυτή την εικόνα. Βλέπετε, πριν έκαιγε η άσφαλτος, τώρα καίει λίγο πιο πίσω. Αλλά να σας πω και κάτι, αυτό το ολοφίσκο τι να κάψει άλλο. Τον έχει κάψει εντελώς. Ξέρανε τα πάντα σε αυτό το σημείο. Αλλά εδώ βλέπετε ότι είναι ελάχιστες οι ελιές που έχουν μείνει μέσα ζωντανές. Αν κατέβεις προς τα κάτω, να σας δείξω και αυτή την εικόνα. Να, είναι ο δρόμος που οδηγεί προς το Γενάδη για να κατέβεις στον κόμβο εκεί τον Κυκλικό. Τι έχει μείνει, τίποτα. Έχουν καεί τα πάντα. Και παρόλα αυτά, μέσα όλο το κομμάτι, όλη η πλαγιά, όλο το ρέμα εξακολουθεί να καπνίζει. Πράγμα που δείχνει. Δυστυχώς θα καπνίζει για μέρες, Μαρία. Δεν ξέρω, Μαρία, αν μπορεί να γυρίσει η εικόνα πάλι προς το σπίτι. Γιατί πριν, έτσι όπως το είδαμε, νομίζω ότι δεν έβγαινε πλέον μαύρος καπνός από πίσω. Και από τη δεξιά και από την αριστερή πλευρά. Νομίζω κατάφεραν να το σώσουν. Ναι, είναι λίγο καπνός. Καλύτερα τα πράγματα. Και πάνω στην πέργολα που βλέπαμε. Είναι καλύτερα τα πράγματα. Και πόσο σημαντικός είναι ο ρόλος των εθελοντών σε αυτές τις πυρκαγιές. Κατάφεραν να σταματήσουν τη φωτιά με τις κουβάδες. Αυτό είναι το ηρωικό. Παιδιά, και αυτά τα παιδιά λιγότερο. Γυρίζουν όλη μέρα. Ναι. Γυρίζουν όλη μέρα με τα αγροτικά τους μέσα στον δρόμο για να το πείσουν μόνοι τους τη φλόγα. Πραγματικά και για να γεμίσουν και την υδροφόρα τη κατάσταση. Ναι, και τώρα αυτοί θα φύγουν όλοι στα διάσημα. Και βλέπουμε εμείς, Μαρία, τώρα στην εικόνα μας. Την άλλη πλευρά, όπου είναι το Γενάδη, είναι εκεί όπου δόθηκε η εντολή, είναι κοντά σε σένα σχετικά, αλλά είναι το σημείο που δόθηκε εντολή για εκένωση. Εκεί είναι ο Γιώργος Πρωτοψάλτης και μας δίνει εικόνα από το συγκεκριμένο σημείο. Και αν μας ακούει ο Γιώργος, να μας περιγράψει ποια είναι η κατάσταση τώρα. Η κατάσταση παραμένει δύσκολη εδώ, πάνω από την Έχουμε μια διακοπή με τον Γιώργο. Πολύ δύσκολη κατάσταση. Πολύ δύσκολη εκεί η επικοινωνία. Γιώργο, μας ακούς τώρα. Ξέρω αν με ακούτε τώρα. Ναι. Ωραία. Είναι παραμένει, όπως σας έλεγα, δύσκολη κατάσταση εδώ πάνω από την παραλία στο Γενάδη. Εδώ και ώρες έχει περάσει τον δρόμο η φωτιά και έχει κινηθεί παραλιακά, προκαλώντας καταστροφές. Έχει, σύμφωνα με πληροφορίες, φτάσει μέχρι και
διάφορα κτίσματα τα οποία βρίσκονται προς την παραλία. Υπήρχαν αναφορές για φωτιά σε κάποια παραλιακή ταβέρνα, ενώ έφτασε γύρω από το Δημαρχείο της περιοχής. Έφτασαν οι φλόγες πριν από λίγη ώρα. Δόθηκε μια πάρα πολύ μεγάλη μάχη και συνεχίζει να δίνεται από τις πυροσβεστικές δυνάμεις σε ένα βενζινάδικο που βρίσκεται στον δρόμο, τον οποίο βλέπετε με την βοήθεια του Γιάννη Μεϊδάνη. Εκεί λοιπόν πέρασαν ουσιαστικά από δίπλα οι φλόγες και γίνεται μια προσπάθεια να μην φτάσουν μέχρι και το βενζινάδικο. Στην αρχή του μετόπου, στην εικόνα που βλέπετε τώρα από το Βατή, από το Ασκληπείο, συνεχίζει και από εκεί να κατακαίει η φωτιά. Έχει το χωριό το Γενάρη εδώ και αρκετή ώρα. Είδαμε πριν και λεωφορεία, τα οποία, αστικά λεωφορεία, τα οποία είχαν πάρει αρκετούς κατοίκους και αρκετούς επισκέπτες, οι οποίοι δεν είχαν μεταφορικό μέσο και όμως ψάχνανε μία δίωδο για να φύγουν με ασφάλεια, γιατί όπως σας είπαμε, η φωτιά, η φλόγα έκοψε τον δρόμο στη μέση, με αποτέλεσμα να πρέπει να αναγκαστεί το οδηγός του συγκεκριμένου αστικού λεωφορείου να γυρίσει ανάποδα και να βρει άλλη δίωδο για να απομακρυνθεί. Καθώς τον πρόλαβε η φωτιά, ήταν δραματικές συνθήκες λίγη ώρα πριν. Η φωτιά έχει λίγο καταλαγιάσει στο κομμάτι του δρόμου, όμως συνεχίζει να προκαλεί καταστροφές και από την πλευρά της παραλίας, αλλά και από την απέραντη πλευρά προς τη μεριά του Ασκληπείου. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και οι πυροσβέστες. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο, και εσένα για αυτή την εικόνα. Ευχαριστούμε και τη Μαρία Βούσουλα και τον Γιάννη Σουλιώτη.